Βρισκόμαστε στο GoldenEye, στο Golden Hall και είμαστε ευχαριστές να ανακοινώσουμε το νέο iPad είναι εδώ και είμαστε και εμείς εδώ για να το ανοίξουμε, να το δούμε και να μοιραστούμε με εσάς τις πρώτες εντυπώσεις. Να δούμε λίγο τη συσκευασία σε πρώτη φάση. Η συσκευασία δεν διαφέρει πολύ από την παλιά, όπως και στο βάρος από ό,τι διακρίνουμε. Λίγο την ετικέτα έχουμε αλλάξει, αλλά εντάξει. Ας μην χρονοτριβούμε όμως και ας προχωρήσουμε, να πάρουμε εδώ τα απαραίτητα σύνεργα, να το ανοίξουμε. Λοιπόν, εμφανισιακά από μπροστά δεν έχει διαφορές καθόλου. Είναι ακριβώς το ίδιο. Τώρα να δούμε το από πίσω. Η πληροφορία είναι ότι είναι κάποια χιλιοστά πιο μεγάλο, αλλά ούτε που φαίνεται. Οπότε εμφανισιακά, ως προς τη συσκευή και ως προς τη συσκευασία δεν έχει αλλάξει τίποτα από ό,τι βλέπουμε. Βέβαια αυτό που ανυπομονούμε να δούμε είναι η ολοκαίνουργια Retina Display υψηλής ανάλυσης. Η αίσθηση είναι μοναδική όταν ανοίγει μια συσκευή Apple πάντα ούτως ή άλλως. Ακόμα περισσότερο βέβαια θα ανοίγουμε ένα νέο προϊόν, όπως είναι το νέο iPad. Λοιπόν, τώρα έφτασε η μεγάλη ώρα να το ανοίξουμε για πρώτη φορά. Το μήλο μας, το αγαπημένο σε όλους μήλο. Και ειδού η πρώτη εικόνα από την κυρίως ολοκαίνουργια οθόνη μας. Το πρώτο μας ξεκλείδωμα, είναι κάποιες ρυθμίσεις εδώ, κλασικές που θέλουμε πάντα να κάνουμε. Το δίκτυό μας του GoldenEye. Και εδώ έχουμε ένα πρώτο δείγμα, άρχισε το demo μας από ό,τι βλέπουμε. Πρώτο δείγμα της εικόνας, η οποία φαίνεται εκπληκτική. Να μπούμε λίγο να το χειριστούμε τώρα. Να δούμε κάποια φωτογραφία πρώτα. Η ανάλυση είναι απερίγραπτα καλή. Η αίσθηση είναι μοναδική όπως είναι με κάθε iPad, αλλά η ανάλυση είναι απίστευτη. Πάμε να δούμε τώρα ένα άλλο χαρακτηριστικό της ανάλυσης που είναι η κάμερα. Και να δούμε και επιτέλους το 1080 βίντεο που θα τραβήξουμε. Να δούμε και το βίντεο. Το τραβήξουμε. Για πάμε να δούμε τώρα τι ψάρια πιάσαμε. Πρώτα απ' όλα με την κάμερα. Και έπειτα με το βίντεο. Φοβερή ανάλυση, στα 1080 όπως είπαμε. Φυσικά για οτιδήποτε άλλο θέλουμε να δούμε όσον αφορά τη δύναμη του τετραπύρινου επεξεργαστή θα το δούμε στη χρήση. Αλλά σε γενικές γραμμές αυτό είναι το νέο iPad. Σας περιμένουμε.